Μετά τις εισηγήσεις σας και την παραδοχή της αποτυχίας του ευρωπαϊκού μοντέλου, το ερώτημα παραμένει και το εκφράζω. Ποια είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση αυτή τη στιγμή? Μήπως δεν είναι τίποτα άλλο παρά μία μαριονέτα στα χέρια των διεθνών ολιγαρχών τοκογλύφων, μία μαριονέτα στα χέρια των πολυεθνικών και των αδυσόπιτων οικονομικών συμφερόντων που δεν έχει τίποτα άλλο να προσφέρει στους ευρωπαϊκούς λαούς της? Μήπως έχει μετατραπεί πλέον σε μία ένωση παροδία, όπου αποφασίζουν μη αιρετοί τεχνοκράτες σε ένα δεδαλώδες δίκτυο εξουσίας σε Βρυξέλλες, Στρασβούργο και Βερολίνο? Ένα δίκτυο εξουσίας που πνίγει ως βρόχος τους ευρωπαϊκούς λαούς? Μήπως έχει μετατραπεί σε μια σοβιετική τύπου ένωση που μοναδικό σκοπό έχει να δημιουργήσει νέους κλάβους, νέα φτηνά εργατικά χέρια, γεμίζοντας τις χώρες λαθρομετανάστες και Ισλαμιστές? Μήπως η δική σας Ευρώπη είναι αυτή που επιβάλλει τον εφιάλτη του νέου τρόπου ζωής, που λέει πως πρέπει να μάθουμε να ζούμε με την Ισλαμική τρομοκρατία? Μήπως δεν είναι πασιφανές πλέον ότι δημιουργείται ένα πολυπολιτισμικό φάντασμα και εξαφανίζεται την κυριαρχία των κυριάρχων εθνικών κρατών, όπως εξαφανίζεται και την ιστορία και τις παραδόσεις? Τα έθνη στη δική σας Ευρώπη πολεμιούνται και αλλοιώνεται ο ευρωπαϊκός και ο τοπικός χαρακτήρας. Οι ευρωπαϊκοί λαοί μετατρέπονται σε ένα πολύχρωμο, άνθρισκο, απάτριδο πλήθος καταναλωτών. Ένα πλήθος υποταγμένο στα αφεντικά της νέας τάξης πραγμάτων. Η απάντηση σε αυτή τη λέλαπα, η οποία εκφράζεται με ένα ψευδοεπιστημονικό μανδύα φιλελεύθερο και μαρξιστικό μιας ουτοπικής ένωσης, η απάντηση στην εφαρμογή των δολίων σχεδίων Καλέργη είναι η εξής. Τα εθνικιστικά κινήματα της γυραίας Υπήρου, με πρωτοπόρο το ελληνικό εθνικιστικό κίνημα της Χρυσής Αυγής, πρέπει το ταχύτερο να αναλάβουν τις ηγεσίες των ευρωπαϊκών κρατών και να οδηγήσουν την πολύπαθη κοινή πατρίδα των λαών μας σε μια ένωση κρατών εθνών που θα σέβεται το ένα το άλλο και θα επικρατεί η αλληλεγγύη και η ειρήνη. Ενάντια στην διεθνιστική μασονοδεξιά και στην διεθνιστική αριστερά. Αυτή είναι η λύση στα σημερινά αδιέξοδα της σύγχρονης Ευρώπης, και απόδειξη όλων αυτών είναι και η μανία με την οποία διώκονται τα εθνικιστικά κινήματα σχεδόν σε ολόκληρη την Ήπειρό μας. Η απάντησή μας τέλος σε όλους εσάς που οραματιστήκατε την Ένωση εφιάλτη, αυτή την Ένωση που βιώνουμε σήμερα με το Βορρά, με το Νότο, με το ευρώ ή χωρίς ευρώ, είναι η εξής. Σπήρατε ανέμους και θα θερήσετε θύελες. Είμαστε εδώ. Η Ευρώπη των Εθνών είναι εδώ. Εμείς οι Χρυσαυγίτες και οι σύντροφοί μας στις υπόλοιπες ευρωπαϊκές χώρες λέμε στεναρά όχι στην Ευρωπαϊκή Ένωση, λέμε όχι στην Ευρωπαϊκή Ένωση της νέας τάξης, όχι στην Ευρωπαϊκή Ένωση του ισοπεδωτισμού, των πολυεθνικών, των τοκογλύφων και της γερμανικής ολιγαρχίας. Όχι στην Ευρώπη της τρομοκρατίας των Ισλαμιστών, όχι στην Ευρώπη της τρομοκρατίας των τραπεζιστών. Εντάξει, ευχαριστώ.